Ο Κρόνος κάποτε ήταν ο κυρίαρχος του χρυσού γένους, θεός του σύτου και της καλλιέργειας. Στο χρυσό γένος των ανθρώπων η αλλιώς χρυσή εποχή είναι το μόνο γένος που εμπίπτει στην κυριαρχία του Κρόνου. Οι άνθρωποι ζούσαν ανάμεσα στους θεούς και κυκλοφορούσαν ελεύθερα μαζί τους. Η ειρήνη και η αρμονία επικράτησαν κατά τη διάρκεια αυτού του γένους. Οι άνθρωποι δεν έπρεπε να εργάζονται για την επιβίωσή τους, γιατί η γη παρήχε τρόφιμα σε αυθονία. Ζούσαν σε πολύ μεγάλη ηλικία αλλά με νεανική εμφάνιση και τελικά πέθαιναν ειρηνικά. Αυτό ήταν το χρυσό γένος που μας αναφέρει ο Ησίωδος, τα 5 γέννη. Είναι ο χαμένος παράδεισος που λένε οι γραφές. Είχε ακούσει από τους γονείς του, τον ουρανό και τη γαία, πως μόνο που είναι δυνατός, θα του έπαιρνε την εξουσία ένα από τα παιδιά του. Έτσι και αυτός, μόλις γεννιόταν ένα παιδί, αμέσως το κατάπινε και το κρατούσε μέσα του για να είναι βέβαιος πως δεν θα το βλάψει. Το τελευταίο του παιδί τον Δία που ήταν να καταπιεί, η Ρέα τον ξεγέλασε με μια πέτρα τυλιγμένη και την κατάπιε. Ο μικρός θεός που θα γινόταν ο επόμενος κυρίαρχος του κόσμου, μεγάλωσε στην Κρήτη και εκεί έμαθε από τη Μύτιδα για την καταγωγή του. Έτσι μόλις μεγάλωσε αρκετά έτρεξε στον Κρόνο και του ζήτησε το βασίλειο του. Αρνούμενος να του το παραδώσει, ο Κρόνος ακολούθησε σε μάχη στην οποία ο Δίας κατάφερε να τον δέσει στο θρόνο του. Τότε του έδωσε να καταπιεί ένα βοτάνι που η Μύτιδα του είχε προμηθεύσει και με μιας ξεχύθηκαν από το στόμα του όλα τα παιδιά του. Πρώτο βγήκε το λιθάρι που ο Κρόνος είχε καταπιεί νομίζοντας πως είναι ο Δίας και στη συνέχεια ακολούθησαν οι υπόλοιποι θεοί με σειρά αντίστροφη από αυτή που τα είχε καταπιεί, Πλούτονας, Ποσειδώνας, Δήμητρα, Εστία και Ήρα. Όλοι μαζί πολέμησαν μετά για να πάρουν την εξουσία και να γίνει ο Δίας ο βασιλιάς τους. Ο Κρόνος αποστάτησε από την ανώτερη συνειδητότητα και στράφηκε εναντίον της θεότητας του όλου φωτός. Η αποστασία του Κρόνου κυριάρχησε στους αστερισμούς του Δράκοντα, του Όφεως, της Ύδρας και του Βότη. Στην τιτανομαχία μεταξύ θεών και τιτάνων, οι τιτάνες έχουν ερπετοειδή μορφή, αντί για πόδια έχουν δρακόντια πλοκάμια. Ερπετοειδή είναι η Λερναία Ύδρα, η Μέδουσα και ο δράκος που σκοτώνει ο Άγιος Γεώργιος. Η αποστασία του Κρόνου είναι παρόμοια με την αποστασία του Εωσφόρου του έκτο του Αρχάγγελου που στράφηκε εναντίον της βασιλείας του Θεού σύμφωνα με την Αγία Γραφή. Τι κοινό έχουν ο Κρόνος με τον Εωσφόρο ή αλλιώς Σατανά? Ο Κρόνος στα αγγλικά λέγεται Saturn, όπως Σάταν, Σατανάς, Σατανισμός. Το Σάββατο Saturday είναι η ημέρα που αναπαύονται οι Εβραίοι, δηλαδή την ημέρα του Κρόνου. Η κρόνια λατρεία πρώτα υιοθετήθηκε από τον Ιουδαϊσμό, κυρίως από τον Αβραάμ. Ο Κρόνος έκοψε με το δρεπάνι τα γεννητικά όργανα του πατέρα του ουρανού, κάτι που κάνουν σε τελετές περιτομής προς τιμήν του. Το ίδιο επίσης και οι μουσουλμάνοι. Το δρεπάνι το χρησιμοποιούν στην παράδοση για την καλλιέργεια του σύτου, χρησιμοποιήθηκε ως σύμβολο του κομμουνισμού από τον Εβραίο ιδρυτή Αβραάμ Μπεν Αρόγια. Στο βόρειο πόλο του Κρόνου σχηματίζεται ένα εξάγωνο, το οποίο σε τρισδιάστατο βγαίνει ένας κύβος. Η λατρεία του κύβου υπάρχει σε διάφορες θρησκείες, σε αξιοθέατα και κυρίως σε τράπεζες. Ο κύβος στη Σαουδική Αραβία που λέγεται Μέκα, Κάμπα. Κάμπα σημαίνει κύβος. Οι πιστοί κάνουν αριστερόστροφους κύκλους γύρω από αυτόν την ώρα της προσευχής τους, όπως και ο Κρόνος που είναι αριστερόστροφος πλανήτης. Στον Ιουδαϊσμό οι Εβραίοι κατά τη διάρκεια της προσευχής τους φοράνε τα τεφιλίν που έχουν τη μορφή κύβου. Ο τάφος του Αβραάμ Μπεν Αρόγια, ιδρυτή του κομμουνισμού, έχει πάνω του έναν κύβο. Ο χριστιανικός σταυρός που αποτελείται από 6 κομμάτια τα οποία αν τα ενώσεις βγαίνει σε μορφή κύβου. Χρησιμοποιείται επίσης και στο σατανισμό. Σε όποιες ταινίες μας έχουν παρουσιάσει τον κύβο, τον δείχνουν ως σκοτεινό και σατανικό σύμβολο. Χαρακτηριστικό του Κρόνου είναι η λευκή μακριά γενιάδα, την οποία έχουν παρόμοια στις θρησκείες όπως οι Ραβίνοι, οι Ιμάμιδες, οι Άγιοι της Ορθοδοξίας και οι παπάδες μας. Το ίδιο επίσης και ο Άγιος Βασίλης των Χριστουγέννων, όπου στα αγγλικά λέγεται Santa Claus. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του Βόρειου Πόλου είναι το μάτι που συμβολίζει το σύμβολο των Ιλουμινάτι, και το ανάποδο τρίγωνο μαζί βγαίνει το άστρο του Δαβίδο που χρησιμοποιείται στο σιωνισμό. Αρκετά σύμβολα στις μέρες μας είναι από τους δαχτύλιους του Κρόνου που χρησιμοποιούνται σε πολλές εταιρείες παγκοσμίως, σε ενδύματα, συσκευές και αυτοκίνητα, όπως επίσης το σύμβολο του εξάγωνου και κύβου. Αστρολογικά το ζώδιο που κυβερνάει ο Κρόνος είναι ο εγώκερος, ο οποίος έχει τη μορφή του τράγου. Τη μορφή του τράγου την έχουν υιοθετήσει στο σατανισμό ονόματι Μπαφομέτ. Είναι τελικά ο Κρόνος τόσο κακός όπως μας δείχνουν στις ταινίες με τα σύμβολά του, ή απλώς έχουν πάρει τα σύμβολα του και τα χρησιμοποιούν ως σκοτεινή δύναμη? Το περίεργο φαινόμενο είναι ότι δεν θα δούμε πουθενά στην Ελλάδα αρχαίο ναό αφιερωμένο στον Κρόνο, παρά μόνο για τους Ολύμπιους θεούς.